Είμαι πολύ τυχερή που κάνω μια δουλειά που μου αρέσει πάρα πολύ. Και είμαι διπλά τυχερή που έχω καταφέρει να την κάνω έτσι όπως εγώ πίστευα ότι μου πάει και να μου βγει σε καλό. Το να σου εμπιστεύονται τη δουλειά τους και τον τρόπο που θα το χειριστείς να είναι τελείως δικό σου κομμάτι είναι πολύ σπουδαίο πράγμα. Θεωρώ λοιπόν ότι είμαι πάρα πολλά χρόνια στην ίδια δουλειά γιατί έχω φέρει τη δουλειά επάνω μου. Την κάνω όπως πιστεύω εγώ ότι δεν βγαίνει έξω από την προσωπικότητά μου. Κάνω κάτι που με κάνει να νιώθω πολύ όμορφα. Θεωρώ ότι έχω δύο οικογένειες. Η μία είναι η οικογένειά μου, το σπίτι μου, τα παιδιά μου, οι δικοί μου άνθρωποι. Και το άλλο είναι η οικογένεια της δουλειάς μου, γιατί η οικογένεια είναι και αυτή. Με τον περισσότερο κόσμο συνεργάζομαι πάρα πολύ καιρό, δένομαι μαζί τους. Αυτό δεν σημαίνει ότι πάω να είμαι αυστηρή ή να μην θέλω να γίνονται τα πράγματα έτσι όπως πιστεύω εγώ ότι είναι σωστό. Όμως αγαπάω και τα δύο κομμάτια αυτά της ζωής μου πάρα πολύ. Προσπαθώ να κλέψω από το ένα και να δώσω στο άλλο και τούμπαλιν. Πιστεύω ότι τα καταφέρνω πολύ καλά και νομίζω ότι κάθε γυναίκα μπορεί να το κάνει και το κάνει. Πιστεύω αρκετά στην τύχη και ναι, θεωρώ τον εαυτό μου ένα τυχερό άτομο, αλλά ποτέ δεν κάθισα πάνω σε αυτό. Εξακολουθώ να δουλεύω πολύ, να λειτουργώ πολύ το инστικτό μου, να ψάχνομαι, να πιστεύω πάρα πολύ στους ανθρώπους, γιατί δεν πιστεύω ότι κανείς μπορεί να κάνει κάτι μόνος του. Πιστεύω στις ομάδες. Ίσως πάντα χρειάζεται ένας καλός μαέστρος που να βάζει όλη την ομάδα να λειτουργήσει σωστά ή να την παροτρύνει με κάποιο τρόπο. Δεν είμαι η γυναίκα που θα φορέσει κάτι γιατί αυτό πλασάρεται αυτή την εποχή σαν κάτι πολύ καλό, ότι αυτό είναι μόδα για φέτος. Εγώ θέλω ό,τι φοράω, πρώτον να με εκφράζει και να μου αρέσει πολύ και δεύτερον να μην πλασάρω το ρούχο, εγώ θέλω να πλασάρω τον εαυτό μου. Και νομίζω ότι και κάθε γυναίκα δεν πρέπει να φοράει μόνο αυτά που της προτείνουν, αλλά να φοράει αυτά που πραγματικά την κολακεύουν και αναδεικνύουν ό,τι ωραίο έχει επάνω της. Η Axel είναι μια εταιρεία η οποία μπορεί να πιάσει σε εισαγωγικά την κάθε γυναίκα. Την πολύ νεαρή, τη λίγο μεγαλύτερη, τη λίγο πιο προχωρημένη, τη λίγο πιο κλασική. Αυτήν που της αρέσουν τα πολλά χρώματα. Μια γυναίκα η οποία θα μπει σε ένα κατάστημα της Axel, θα φύγει έτοιμη. Θα βρει τα αξεσουάρ της, θα βρει τα παπούτσια της, θα βρει τα ρούχα της, θα βρει τον εαυτό της. Σου δίνει πολλές επιλογές να βρεις αυτό που εσένα σε κάνει να αισθάνεσαι όμορφη. Γιατί όλα έχουν να κάνουν με εμάς και ο κάθε ένας μας είναι κάτι ξεχωριστό. Αυτό είναι η Axel και αυτό εμένα με κάνει χαρούμενη. Όλα ξεκινάνε παραμυθένια. Ας αφήσουμε τον κόσμο να δει.